Σε προηγούμενα βίντεο είχα μιλήσει γενικά για τις διαταραχές προσωπικότητος και είχαμε δει και τις διαταραχές προσωπικότητας της ομάδας Α και της ομάδας Β. Στο τελευταίο αυτό βίντεο, το οποίο σχετίζεται με διαταραχές προσωπικότητας, θέλω να δούμε τις διαταραχές προσωπικότητας της ομάδας Γ, δηλαδή την αποφευκτική, την εξαρτητική και την ιδεοψυχαναγκαστική. Αυτές χαρακτηρίζονται ως αγχοφοβικές και ανασφαλείς. Για πάμε να δούμε τι σημαίνει αποφευκτική διαταραχή προσωπικότητας. Το άτομο που έχει αποφευκτική διαταραχή προσωπικότητας παρουσιάζει ένα γενικευμένο πρότυπο κοινωνικής αναστολής, αισθημάτων ανεπάρκειας και υπερευαισθησίας στην αρνητική αξιολόγηση. Για τον λόγο αυτό αποφεύγει επαγγελματικές δραστηριότητες που περιλαμβάνουν σημαντική διαπροσωπική επαφή, καθώς και νέες διαπροσωπικές σχέσεις, εκτός αν έχει τη βεβαιότητα ότι θα γίνει αποδεκτό. Θεωρεί τον εαυτό του κοινωνικά ατέριαστο, όχι ελκυστικό και κατώτερο των άλλων. Ίσως να νιώθει ανεπάρκεια, χαμηλή αυτοεκτίμηση, δυσκολία να εμπιστευτεί τους άλλους. Υπερβολικά ντροπαλός, κοινωνικά απομονωμένος, μπορεί να θέλει να αναπτύξει στενές σχέσεις με τους άλλους, αλλά να μην έχει την αυτοπεποίθηση και την ικανότητα να σχηματίσει αυτούς τους δεσμούς. Τα άτομα με αποφευκτική διαταραχή προσωπικότητας ίσως να έχουν υψηλότερο κίνδυνο να εμφανίσουν εξάρτηση από ουσίες, διατροφικές διαταραχές ή κατάθλιψη. Και κάποια από αυτά ίσως να σκέφτονται και την απόπειρα αυτοκτονίας. Πάμε να δούμε τώρα την εξαρτητική διαταραχή προσωπικότητας. Το άτομο με εξαρτητική διαταραχή προσωπικότητας παρουσιάζει συνεχή και γενικευμένη ανάγκη να το φροντίζουν, η οποία το οδηγεί στο να υποτάσσεται και να προσκολάται στους άλλους, ενώ βιώνει επίμονο και μη ρεαλιστικό φόβο ότι θα εγκαταλειφθεί. Έχει έντονη ανάγκη να το φροντίζουν, προσκολάται στους άλλους, φοβάται την εγκατάλειψη και τον χωρισμό, δίνει πολλή ενέργεια στο να ευχαριστήσει τους άλλους, αποφεύγει τις διαφωνίες και τις αντιπαραθέσεις, είναι ευάλωτο στην κακομεταχείριση από τους άλλους, είναι πρόθυμο να υποστεί κακομεταχείριση για να διατηρήσει μια σχέση, δεν του αρέσει να είναι μόνο του, και οι άλλοι θεωρούν το άτομο αυτό ότι έχει μια συμπεριφορά υποτακτική, εξαρτημένη, αναποφάσιστη, παθητική, υπάκουη. Το άτομο συχνά έχει έλλειψη αυτοπεποίθησης και δεν πιστεύει στις ικανότητές του. Είναι δύσκολο να αναλάβει εργασίες ανεξάρτητα ή να παίρνει αποφάσεις χωρίς βοήθεια. Ίσως να δυσκολεύεται να αναλάβει και κάποιες πιο σοβαρές ευθύνες. Τα άτομα σε αυτή τη διαταραχή είναι ευάλωτα στην κακομεταχείριση και στην κακοποίηση από τους άλλους. Και πολλές φορές είναι θύματα οικογενειακής βίας. Όλα αυτά εννοείται ότι οδηγούν σε διάφορες ψυχολογικές επιπλοκές, όπως είναι η κατάθλιψη και το άγχος. Και περνάμε στην τελευταία από αυτή την κατηγορία διαταραχή προσωπικότητας, που είναι η ιδεοψυχαναγκαστική διαταραχή προσωπικότητας. OCDP μπορεί να τη συναντήσουμε στη διεθνή βιβλιογραφία. Δεν είναι το ίδιο με την ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή OCD. Μερικοί άνθρωποι μπορεί να έχουν και τα δύο και οι μελέτες έχουν δείξει ότι υπάρχει σύνδεση μεταξύ τους. Τα άτομα με ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή προσωπικότητας παρουσιάζουν συνεχή ενασχόληση με τη μεθοδικότητα, την τελειοθυρία και το νοητικό και διαπροσωπικό έλεγχο εις βάρος της ευελιξίας, της ευρύτητας, της αντίληψης και της αποδοτικότητας. Αφοσιώνονται υπερβολικά στην εργασία και την παραγωγικότητα, παραμελώντας ή αποκλείοντας ψυχαγωγικές δραστηριότητες ή και φιλικές σχέσεις. Ένα άτομο με ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή προσωπικότητας ίσως να επιδεικνύει ακαμψία, να αισθάνεται έντονη ανάγκη να έχει τον έλεγχο, να διαπιστώνει ότι οι ανησυχίες για τους κανόνες και την αποτελεσματικότητα δυσκολεύουν τη χαλάρωση, να δυσκολεύεται να ολοκληρώσει μια εργασία επειδή φοβάται ότι δεν θα είναι τέλεια, να νιώθει άβολα όταν τα πράγματα μπερδεύονται, να θέλει όλα να είναι στη σειρά, ας το πούμε, τακτοποιημένα εντελώς, να δυσκολεύεται να μεταβιβάσει καθήκοντα σε άλλους, να είναι φιδωλό στη διάθεση των χρημάτων για τον εαυτό του και στους άλλους,
να δυνατεί να πετάξει φθαρμένα ή άχρηστα αντικείμενα. Αποθυσαυρισμός λέγεται αυτό, όταν βλέπουμε και μαζεύουν αντικείμενα τα οποία δεν τα χρειάζονται και γεμίζουν τις αυλές και τα σπίτια. Να είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό στο χώρο της εργασίας. Μια χαρακτηριστική διαφορά ανάμεσα στην ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή και στην ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή προσωπικότητος είναι ότι η πρώτη αφορά σε καθημερινά θέματα, ενώ η δεύτερη επικεντρώνεται συγκεκριμένα σε ακόλουθες διαδικασίες. Η ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή μπορεί να παρεμβαίνει στην καθημερινή λειτουργικότητα του ατόμου, ενώ η ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή προσωπικότητας ενισχύει την απόδοση στην εργασία, ενώ είναι πιθανό να παρεμβαίνει στη ζωή του ατόμου εκτός της εργασίας του.